Καταρχάς, σε όσα θέματα έχετε αναφερθεί μέχρι στιγμής, δηλαδή και το δημοψήφισμα και το θέμα της προφυλάκησης του Καστιγιάρη, είναι όλα θέματα απόλυτα δημοκρατίας. Και να εξηγηθώ. Το άρθρο 2 του Συντάγματος λέει όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό και υπάρχουν υπέρ αυτού και του έθνους. Αφήστε με, σας παρακαλώ, εγώ 3 λεπτά, ξέρετε, είμαι μπαμπά. Τα 3 λεπτά τα δικά σας μπορεί να είναι 13. Μισό λεπτό. Έχουμε λοιπόν το πρώτο θέμα, δεν έχει καμία σημασία ποιος είναι υπερασπιστής. Έχουμε ένα πολιτικό κόμμα που καλός ή κακός για πολλούς ονομάζεται Χρυσή Αυγή. Έγινε αυτό κοινοβουλευτικό κόμμα και βρίσκεται στη Βουλή με 18 βουλευτές, αν θυμάμαι καλά. Γιατί ναι, 16 μετά. Νόμιμα δεν βρίσκεται στη Βουλή. Απολύτως, έχει ψηφιστεί από 400.000, αν θυμάμαι καλά, κόσμο. Ωραία, ας προχωρήσουμε. Αυτό κάνω. Ναι. Η δίωξη αυτή έγινε κατά παραγγελία, το έχω πει πάλι από την εκπομπή σας. Δεν είναι τυχαίο, μπορεί η αφορμή να ήταν η δολοφονία Φίσα. Η δίωξη αυτή έγινε μόνο επειδή την παρήγγειλαν οι σιωνιστές και είμαι απόλυτη σε αυτό που λέω. Θυμάστε πολύ καλά ότι ο κύριος Σαμαράς, όταν παρήγγειλε τη δίωξη αυτή, 3 μέρες αφότου συνελήφθησαν οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής και οδηγήθηκαν σε ανακριτή, πήγε στο σιωνιστικό, δεν το είπα εγώ, εκείνος το είπε, συνέδριο στην Αμερική και τους είπε μην ανησυχείτε, τους έχω συλλάβει. Κάνει 2 λεπτάκια και θα φάει όλο το... Θα σας τα πω όλα μαζί όλα μαζί. Έρχεται λοιπόν ο πρώτος ανακριτής, ειδικός ανακριτής από ειδικό νόμο, ο οποίος αφήνει ελεύθερους κάποιους από τους βουλευτές που είχαν κατηγορηθεί. Με το που συμβαίνει αυτό μαθαίνουμε από τα μέσα ενημέρωσης που χειραγωγούν την κοινή γνώμη ότι ο κύριος Σαμαράς στην Αμερική εξεμάνει, λέει, και κλώτσαγε κάτι τραπέζια και κάτι καρέκλες και έβριζε σκιά το Δένδια και τον Αθανασίου, τότε υπουργούς Δημοσίας Τάξεως και Δικαιοσύνης. Πώς είναι δυνατόν να αφέθησαν ελεύθεροι από ανακριτή οι βουλευτές. Μετά από αυτό λοιπόν φεύγει η δικογραφία. Έχουν αξία τα γεγονότα. Μα δεν μπορούμε να αναλύσουμε τώρα. Φεύγει η δικογραφία και πάει σε εφέτες ανακριτές, οι οποίοι ασκούν μια συμπληρωματική ποινική δίωξη μόνο για το θέμα της οπλοφορίας, οπλοκατοχής που είχαν σε σχέση με 2 καραμπίνες. Εγώ να σας πω ότι είναι πυροβόλα. Οι εφέτες δεν μπορούν να ασκήσουν δίωξη. Τις στέλνουν στον εισαγγελέα, Ας μην μείνουμε τώρα στον τύπο, ας πιάσουμε την ουσία του θέματος. Η ουσία λοιπόν είναι ότι εκεί συμπληρωματικά απολογήθηκε σήμερα ο Κασιδιάρης, προχθές η Ζαρούλια και αντίπροχθές ο Αρβανίτης. Εμένα μου προκαλεί κατάπληξη και δεν είναι αυτό, αν δεν είναι αυτό θέμα απόλυτης διαδικασίας φασιστικού μορφώματος και διαπλοκής των εξουσιών, ποιο να είναι άραγε? Στον Αρβανίτη, κύριε Μιλονάκη, ξέρετε ποιος όρος επευλήθη περιοριστικός? Ο πρωτάκουστος, ότι απαγορεύεται, λέει, ο βουλευτής αυτός για οποιοδήποτε λόγο να παρίσταται και να συμμετέχει σε πολιτικές εκδηλώσεις και να μιλάει πολιτικά για τη Χρυσή Αυγή. Αυτό είναι απόλυτη κατάργηση της ελευθερίας έκφρασης λόγου και σκέψης. Την άποψη του κ. Παπαχριστόπουλου. Μισό λεπτό, κύριε Μιλονάκη. Είναι δυνατόν να απαγορεύεται να παρίσταται ο βουλευτής σε μια εκδήλωση και να συμμετέχει ψυχικά, δηλαδή σε ιδεολογικά κινούμενους λόγους? Από πότε συμβαίνει αυτό σε αυτή τη χώρα που γέννησε τη δημοκρατία? Και να πάω παρακάτω. Το δημοψήφισμα. Τώρα ακούστε. Πρέπει να έχετε άποψη για όλα. Σοβαρή. Μετά, δεν θα πάμε τώρα. Λοιπόν, να τελειώσω. Καμία σημασία δεν έχει ο δικηγόρος. Είναι απόλυτα προσχηματική η προφυλάκηση. Είναι ανεπίτρεπτη σε δημοκρατικό καθεστώς. Αυτή από μόνη της αποδεικνύει ότι κυβερνόμαστε από φασιστικό μόρφωμα και μάλιστα όχι από βουλευτές που μόνοι τους αποφασίζουν. Απόδειξη ότι ο κύριος Βούτσης του ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι αυτός είναι ένας έμεσος τρόπος κατάργησης ενός πολιτικού κόμματος. Παρ' όλα αυτά ψήφισε. Απόδειξη είναι ότι καταργήθηκε η χρηματοδότηση ενός πολιτικού κόμματος πριν αυτή καταδικαστεί. Τι άλλο να πούμε για ότι κυβερνόμαστε από φασιστικό καθεστώς? Ήσασταν στη σύσκεψη των Προέδρων και ξέρετε ότι ελέγχθη αυτό, κυρία μου? Ο κύριος Βούτσης, κυρία μου, σε δημόσιο λόγο μίλησε στη Βουλή και τον άκουσα με Ναι, σε δημόσιο λόγο δεν μίλησε. Γιατί γράφτηκαν διάφορα. Ευτυχώς σε συσκέψεις παριστανόντων τους Προέδρους της Βουλής δεν είμαι. Ευτυχώς.